Εγώ αυτό έχω μάθει. Άμα δεν κάνεις εσύ κάτι από μόνος σου, αδερφέ, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Μη ρωτάς κανέναν, όλοι ξέρουνε. Όλοι ξέρουνε. Όλοι το ξέρουνε καλύτερα. Όλοι το ξέρουνε καλύτερα. Θα σου πούνε, μην κάνεις εκείνο, κάτω έτσι. Και στο τέλος πρέπει να αναρωτηθείς ποιος σου το λέει. Ποιος είναι αυτός που σου το λέει αυτό το πράγμα. Κάποιος που δεν έχει κάνει ούτε τα μισά από σένα. Τι συμβουλή να σου δώσει. Ο άνθρωπος γενικώς είναι πρόβατο. Τα πρόβατα πάνε εκεί που πάνε τα πρόβατα. Δεν ακολουθάνε, ρε φίλε, το δικό τους το θέλω. Ακολουθάνε αυτό που θα τους πούνε να κάνουν. Αυτό που θέλει το σύστημα να κάνουν. Το πρόβλημα ξέρεις ποιο είναι, αδερφέ? Άμα κοιτιέσαι το καθρέφτη το πρωί και δεν γουστάρεις τον εαυτό σου, δεν πρόκειται να καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Μάθε να αγαπάς τον εαυτό σου, μάθε να είσαι ο εαυτός σου. Βγάλε τη μάσκα, πέτα τι, να είσαι real. Να είσαι ο εαυτός σου. Μόνο έτσι θα τα καταφέρεις. Έχω ανοίξει το μαγαζί μου 4 χρόνια, δουλεύω. Όλοι με ρωτάνε, πού είσαι, χάθηκες? Όλο στο μαγαζί είσαι. Δεν βγαίνεις πια καθόλου έξω. Ναι ρε έχω ένα στόχο, έχω ένα όνειρο. Πάνε οι καιροί, φίλε, που αράζαμε, που πίναμε, που βγαίναμε και ήμασταν να πούμε όλα στα τέτοια μας. Πάνε οι καιροί αυτοί. Η ζωή προσφέρει κι άλλα πράγματα, προσφέρει ωραία πράγματα. Πέρα από το αραλίκι. Γιατί στην τέλει να σου πω και κάτι άλλο. Ποιος από αυτούς θα είναι εδώ μαζί σου στην τέλει? Ποιος? Το βλέπω τώρα στο μαγαζί μου. Κανένας, μπρο. Κανένας. Κανένας. Από τότε που άνοιξε το μαγαζί μου, οι πιο πολλοί έχουν απομακρυνθεί αντί να έχουν έρθει κοντά μου. Δεν υπάρχει support, φίλε. Δεν υπάρχει. Λύκος μοναχικός, αδερφέ. Λύκος μοναχικός. Πρέπει να καταλάβεις ένα πράγμα. Μόνος σου γεννιέσαι και μόνος θα πεθάνεις. Εγώ αυτό που θέλω να σου πω είναι, κατέβα ταχύτητα, μπρο. Κατέβα